Νεαρού Θανάσου Μακρύ φιλοξενεί μέχρι και τις 19 Δεκεμβρίου το Χατζηγιάννηνο Πνευματικό Κέντρο. Οι πίνακες του δημιουργού αποτυπώνουν γυναικεία μοντέλα αλλά και τοπία. Την έκθεση ζωγραφικής του νεαρού Θανάση Μακρύ θα φιλοξενεί μέχρι και τις 19 Δεκεμβρίου το Χατζηγιάννηνο, με τον καλλιτέχνη να εργάζεται με λάδι πάνω σε μουσάμα και να αποτυπώνει στον καμβά κυρίως γυναικεία μοντέλα αλλά και τοπία. Πρώτη την είχα κάνει 14 χρονών σε αυτόν τον χώρο. Τα θέματα είναι ανθρωποκεντρικά και τοπία. Διάλεξα γιατί θέλω να δουλέψω πάνω στο γυναικείο το σώμα, στις μορφές αυτά. Όπως είδατε δεν έχει μάτια, δεν έχουν πρόσωπα, θέλει μόνο το σχήμα, το σώμα. Ο Λαρισαίος Θανάσης Μακρύς είναι απόφοιτος της Σχολής Καλών Τεχνών του Λέτσι και σύντομα θα συνεχίσει τις σπουδές του πάνω στη ζωγραφική. Πρόκειται πάντως για τη δεύτερη έκθεση ζωγραφικής του νεαρού καλλιτέχνη και στα πλάνα του υπάρχουν φυσικά και οι σκέψεις για αρκετές ακόμη.